Τα τελευταία χρόνια η συμμετοχή των κοριτσιών έχει αυξηθεί, αλλά εξακολουθεί να μην υπάρχει ίση συμμετοχή. Όχι, δεν υπάρχει ίση συμμετοχή. Πολλά περισσότερα αγόρια ασχολούνται και θέλουν να συμμετέχουν με το ποδόσφαιρο σε σχέση με τα κορίτσια. Όχι, δεν υπάρχει ίση συμμετοχή αγοριών και κοριτσιών. Είναι δεδομένο ότι τα κορίτσια που συμμετέχουν στο ποδόσφαιρο είναι πολύ λίγα. Φοβούνται για διάφορους λόγους, δεν θέλουν να συμμετάσχουν. Όσον αφορά τη δημοτική εκπαίδευση, θεωρώ ότι η ίση συμμετοχή εξαρτάται πάρα πολύ από το δάσκαλο φυσικής αγωγής που διδάσκει το μάθημα, κατά πόσον προωθεί την ίση συμμετοχή μέσα από το μάθημα του, δηλαδή από τη μεθοδολογία του, τη διδακτική του προσέγγιση, τις δραστηριότητες του, τις αξίες που της αξία της ισότητας, άρα θεωρώ ότι εξαρτάται πάρα πολύ από τον ίδιο τον εκπαιδευτικό. Πιστεύω ότι στην προδημοτική εκπαίδευση υπάρχει ίση συμμετοχή. Στη δημοτική ξεκινά και διαφοροποιείται όσο μεγαλώνουν οι τάξεις. Δηλαδή στις μικρές τάξεις έχουμε ίση συμμετοχή, αλλά στις πιο μεγάλες η συμμετοχή των κοριτσιών μειώνεται. Η απάντηση βρίσκεται στο όταν ξεκινήσει η καλλιέργεια σωστών στάσεων από την πρώτη τάξη. Δεν υπάρχει θέμα να ασχολούμαστε με αγόρια, με κορίτσια. Έχουμε μπροστά μας απέναντι μας παιδιά. Και τούτο θα φαίνεται σταδιακά όταν ξεκινήσει από την πρώτη τάξη. Πέμπτη, έκτη τάξη δεν υπάρχει κανένα θέμα. Εάν όμως ξεκινήσει από την πέμπτη, έκτη τάξη, οπότε εκεί κάπως έχουν εδραιωθεί τα στερεότυπα, είναι δύσκολο μέχρι ανέφικτο να αλλάξουν κάποιες καταστάσεις. Οπότε εκεί θα υπάρχει μια ανισότητα. Ότι όχι, δεν υπάρχει ίση συμμετοχή, αλλά μπορεί να καλλιεργηθεί τούτο. Δηλαδή, ξεκινώντας και εγώ ως εκπαιδευτικός, στην αρχή είχα πρόβλημα στο να προσελκύσω τα κορίτσια. Όταν το παρουσίασα εκ των υστέρων ότι δεν είναι ποδόσφαιρο, αλλά μαθαίνουμε δεξιότητες χειρισμού της μπάλας με το πόδι, ξαφνικά στο δεύτερο ή τρίτο μάθημα έπαιζαν και ποδόσφαιρο χωρίς να το πάρουν χαμπάρι και άρχισαν να το ζητούν. Άρα δεν μπορώ να πω ότι ναι υπάρχει ή όχι δεν υπάρχει. Εξαρτάται πώς είναι να το χειριστεί ο εκπαιδευτικός που είναι μαζί τους. Μιλώντας για την δημοτική εκπαίδευση, γιατί δεν έχω εμπειρία από την προδημοτική, δεν υπάρχει ίση συμμετοχή στο ποδόσφαιρο όσον αφορά το παιχνίδι από κορίτσια και αγόρια. Περισσότερο ενδιαφέρον δείχνουν τα αγόρια για να παίξουν ποδόσφαιρο και να παίξουν ποδόσφαιρο από μόνοι τους. Πολύ λίγα κορίτσια θα ζητήσουν να παίξουν ποδόσφαιρο όταν τους δοθεί αυτή η επιλογή. 22 χρόνια που είμαι δάσκαλος, μπορώ να σας πω ότι τα τελευταία χρόνια, να το τοποθετήσω την τελευταία δεκαετία, υπάρχει αυξημένη συμμετοχή. Τώρα, επιθυμητή, ιδανική, ποσοτικά δεν μπορώ να πω, αλλά η συμμετοχή, η επιθυμία για συμμετοχή είναι αυξημένη. Έχουμε κάποια κορίτσια που τους αρέσει να παίζουν ποδόσφαιρο. Αυτά είναι κυρίως τα κορίτσια που συμμετέχουν και σε ομάδες το απόγευμα. Έχουμε κάποια κορίτσια που θέλουν, αλλά επειδή δέχονται την αρνητική αντίδραση των αγοριών, στο τέλος φοβούνται και δεν συμμετάσχουν. Υπάρχει. Η δική μου εμπειρία λέει ότι υπάρχει. Εφόσον νιώσουν την άνεση και την ασφάλεια να συμμετέχουν σε δραστηριότητες ποδοσφαίρου που δεν έχουν έντονα το κλίμα του ανταγωνισμού. Δηλαδή, είναι παιγνιώδη δραστηριότητες εκμάθησης, όπου προωθούν περισσότερο τη συμμετοχή παρά τόσο το αποτέλεσμα. Υπάρχει όταν τους δίνεις τα κατάλληλα ερεθίσματα. Εάν πρόκειται να διεξαχθεί έναν αθλητικό τουρνουά στο οποίο θα συμμετέχουν είτε μειχτές είτε αμυγές ομάδες, θα υπάρχει ενδιαφέρον. Θα υπάρχει ένας δισταγμός όμως από τα κορίτσια τα οποία έχουν περιορισμένες δεξιότητες, τούτο όμως μπορεί να επιληθεί με τη ευέλικτη ομαδοποίηση και το τροποποίηση των κανονισμών και την τροποποίηση των παιχνιδιών. Που μας ενδιαφέρει η συμμετοχή. Να είναι ανταγωνιστικό, αλλά στο πλαίσιο της ευγενούς άμυλας. Και ναι και όχι. Δηλαδή έχω κορίτσια τα οποία ναι, θέλουν το ποδόσφαιρο, το οποίο υποστηρίζεται από την οικογένεια, βασικά εξαρτάται από την οικογένεια. Αν η οικογένεια είναι ποδοσφαιρόφιλη, συνήθως είναι και τα κορίτσια. Αν δεν είναι,
έχουμε λίγο πρόβλημα. Αλλά καλλιεργείται πάλι. Δηλαδή με 2-3 δραστηριότητες μετά. Το πρόβλημα είναι πάντα στην αρχή. Τα αγόρια ξέρουν να χειριζόνται την μπάλα, τα κορίτσια δεν ξέρουν. Άρα μέχρι να μάθουν το οδήγημα της μπάλας υπάρχει πρόβλημα. Μετά, μια χαρά. Μειωμένο είναι το ενδιαφέρον των κορίτσιων για ποδόσφαιρο. Εκτός κι αν συντρέχουν άλλοι λόγοι που εστιάζουμε κυρίως στη γνώση των δεξιοτήτων για ποδόσφαιρο, γιατί όταν δεν νιώθεις άνετα με την μπάλα και το χειρισμό της με τα πόδια, δεν θα πάεις να παίξεις, γιατί θα νιώσεις μετά την αποτυχία. Οι άλλοι θα σου λένε δεν ξέρεις, δεν μπορείς και θα χαρακτηρίζεσαι με διάφορα άσχημα χαρακτηριστικά. Θεωρώ πως υπάρχει αύξηση στη συμμετοχή των κοριτσιών και ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες νομίζω είμαστε εμείς οι εκπαιδευτικοί. Διότι προσπαθούμε να προωθήσουμε την ισότητα στον αθλητισμό, ίση συμμετοχή, ίσες ευκαιρίες και στα πλαίσια αυτής της γενικής φιλοσοφίας μπαίνει και το ποδόσφαιρο, το οποίο πολιτισμικά και κοινωνικά, αν πάρουμε τα στεγανά και τα στερεότυπα, είναι άθλημα που προωθείται κυρίως από την οικογένεια στα αγόρια. Ξεκινούμε από την κουλτούρα η οποία υπάρχει στην Κύπρο, ότι τα αγόρια είναι αυτά που παίζουν ποδόσφαιρο. Προχωρούμε, είναι τα μίντια γενικά, είναι ο κοινωνικός περίγυρος και στο τέλος καταλήγουμε να είναι και οι ίδιοι εκπαιδευτικοί, ότι πρέπει να το προωθήσουν τούτο. Πιστεύω περισσότερο η κουλτούρα μας, η οποία προωθεί περισσότερο τα αγόρια στο ποδόσφαιρο, ενώ υπάρχει αντίληψη γενικότερα στην κοινωνία ότι τα κορίτσια προωθούνται σε άλλου είδους αθλήματα ή πιο καλλιτεχνικής φύσης δραστηριότητες όπως είναι ο χορός ή αθλήματα όπως είναι το βόλεϊ που δεν υπάρχει τόση επαφή με τον αντίπαλο παίχτη. Άρα θεωρώ περισσότερο είναι η αντίληψη της κοινωνίας. Πιστεύω είναι οι κοινωνικές προκαταλήψεις που υπάρχουν, που θέλουν τα αγόρια παρά τα κορίτσια συμμετέχουν με το ποδόσφαιρο. Κυρίως και ο ρόλος της οικογένειας σε δεύτερο. Είναι αλλαγή στη φιλοσοφία μου. Εδώ συμμετέχουμε σε ένα πρόγραμμα της FIFA. Άλλαξε η νοοτροπία εκπαίδευση των εκπαιδευτών, των προπονητών για το άθλημα του ποδοσφαίρου και βλέπουν το από την παιδαγωγική του πλευρά, όπως το βλέπουμε εμείς στα σχολεία μας. Οπότε δεν αναζητούμε τα δίθεν ταλέντα που δεν μπορούμε να μιλούμε στην ηλικία των 6-12 για ταλέντα, αλλά να μιλούμε για άτομα τα οποία έχουν δεξιότητες περισσότερες από τους άλλους. Εάν τους δώσουμε τις ευκαιρίες, τις ίσες και δίκαιες ευκαιρίες, θα αναπτυχθούν ταλέντα στην ηλικία των 14-16, οπότε εκεί ξεκινούν τον πρωταθλητισμό. Κοινωνικά στερεότυπα, κοινωνικές δομές, κοινωνικές αντιλήψεις, γενικά κοινωνία, οικογένεια και τι προβάλλεται. Θα εστιάσω στη γνώση και στις δεξιότητες που θα έπρεπε να αναπτύξουν όχι μόνο τα αγόρια, αλλά και τα κορίτσια για να μπορούν να συμμετέχουν, όπως τούτο θα το έλεγα για οποιοδήποτε άλλο άθλημα ή είτε ομαδικών είτε άλλων. Για να μπορεί να συμμετέχει κάποιος πρέπει να ξέρει, άρα πρέπει να καλλιεργηθούν οι βασικές δεξιότητες όσον αφορά το ποδόσφαιρο χειρισμού της μπάλας με τα πόδια, να καλλιεργηθούν αργότερα ομαδικά και συνεργατικά στρατηγικές για να μπορέσουν να παίξουν το παιχνίδι έστω με τροποποιημένους κανόνες πριν φύγουν από το δημοτικό σχολείο. Ναι, είναι από τα πιο δύσκολες προκλήσεις που συναντούμε εμείς στο σχολικό περιβάλλον. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι, επειδή θα βάλουμε κάποια άτομα, κάποια κορίτσια, θα τα βγάλουμε εντελώς έξω από τη ζώνη άνεσης τους. Θέλουμε αυτήν την μετάβαση να την κάνουμε όσο πιο ομαλά γίνεται. Με τροποποιημένα παιχνίδια, με παιχνίδια φιλικά προς εντελώς άπειρα άτομα και καθόλου εξοικειωμένα με το συγκεκριμένο άθλημα. Έτσι, μέσα από το σχεδιασμό των μαθημάτων, αλλά και το σωστό πούλημαν του μαθήματος από εμάς, να ξέρουμε πώς να το πουλούμε το προϊόν μας δηλαδή, πετυχαίνουμε αρκετά.
Μπορούμε εμείς οι δάσκαλοι της φυσικής αγωγής από το Δημοτικό να αρχίσουμε κάποιες δραστηριότητες οι οποίες να εμπλέκουν κορίτσια και αγόρια από τα πρώτα στάδια της συμμετοχής και της εκμάθησης δεξιοτήτων, έτσι ώστε τα κορίτσια μετά θα αρχίσουν να νιώθουν ικανά ότι μπορούν να ανταποκριθούν, θα γίνονται και αποδεκτά από τα αγόρια και έτσι θα δημιουργηθεί ένα πολύ ωραίο κλίμα μειχτής συμμετοχής. Μέσα από προγράμματα εκπαίδευσης των εκπαιδευτικών που διδάσκουν το μάθημα της φυσικής αγωγής. Θεωρώ η φυσική αγωγή είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο στη δημοτική εκπαίδευση που μπορεί να βοηθήσει στην αύξηση της συμμετοχής. Άρα, εμείς οι ίδιοι εκπαιδευτικοί, όταν είμαστε πιο ενημερωμένοι, πιο καταρτισμένοι στο θέμα, σημαίνει μπορούμε να εφαρμόσουμε πρακτικές πιο αποτελεσματικές στην πρόθεση της συμμετοχής των κοριτσιών. Τούτον ήδη ξεκίνησε σήμερα με την επιμόρφωση. Το εφάνηκε ότι με τα παραδείγματα που σου έδωκαν οι εκπαιδευτικοί, εμείς αντιμετωπίζουμε με μαθητές ως ίσους. Τι σημαίνει τούτο? Σημαίνει δεν έχουν πρόβλημα φιλοσοφίας οι εκπαιδευτικοί. Είναι θέμα μετά πώς ενημερώνεται το σπίτι για να υποστηρίξει. Και επίσης πιστεύω στις διασχολικές συναντήσεις, στις οποίες θα είναι η συμμετοχή όσο γίνεται υποχρεωτική. Και οι μαθητές ή οι μαθήτριες οι οποίοι δεν συμμετέχουν θα έχουν ρόλες παρατηρητή, είτε γραμματείας, είτε διαιτητή, οπότε να εμπλέκονται στην όλη διαδικασία. Εντάξει, νομίζω απαντήσα σου ήδη. Ενώ παρουσιάζω το λίγο, φεύγω την ταπέλα ποδόσφαιρο και παρουσιάζω το με άλλη ονομασία. Οπότε επειδή είναι κάτι το οποίο δεν είναι χτισμένο μέσα τους, με το που ακούν ποδόσφαιρο, έχουν δομημένη μια εικόνα μέσα στο μυαλό τους ότι είναι τούτον και τούτον. Αν τους προωθήσεις ή μεταφέρεις τους το ποδόσφαιρο με άλλον τρόπο, άνετα παίζουν ποδόσφαιρο και στο τέλος δέχονται και την ονομασία του ποδοσφαίρου στη χρήση του. Να δώσουμε περισσότερη έμφαση στη διδασκαλία του ποδοσφαίρου από τις μικρές τάξεις. Επαναλαμβάνω για τις βασικές δεξιότητες χειρισμού με την μπάλα. Να δώσουμε έμφαση με την έννοια ότι δίνουμε περισσότερα μαθήματα που αφορούν στο ποδόσφαιρο και δίνουμε και περισσότερα γυναικεία πρότυπα και ανδρικά όμως, χωρίς να μειώνουμε το ανδρικό πρότυπο, τόσο σε αγόρια όσο και σε κορίτσια, έτσι ώστε να αλλάξουμε και την νοοτροπία απέναντι στο ποδόσφαιρο, στο ποιος μπορεί να παίξει ποδόσφαιρο.